Μία φορά ήταν γιορτή, ήταν Αγρυπνία, και ο γέροντας δεν πήγαινε στις πανηγύρεις για να μην περισπάται και να μην έχει περισπασμούς στην προσευχή του, και έμεινε μόνος του στο καλεβάκι και προσευχόταν, και εκεί προσευχόταν και έκλαιγε και ελυπόταν, διότι δεν είχε λειτουργία, δεν μπορούσε να κοινωνήσει. Προσευχόμενος, λέγοντας την ευχή μέσα στην καρδία του, όπως περιγράφει ο ίδιος, ξαφνικά έλαμψε όλος ο χώρος μπροστά του και ένας Άγιος Άγγελος εφανερώθηκε με το Άγιο Ποτήριο και του είπε: «Με τα φόβου Θεού πίστεως και αγάπης προσέλθετε», και πήρε μία μερίδα από το σώμα του Χριστού και τον εκοινώνησε. Κοινώνησε από τα χέρια του Αγγέλου. Αυτό το φαινόμενο, ξέρετε, στους βίους των Αγίων ελάχιστες φορές το βλέπουμε, Άγιοι να κοινωνήσουν δια χειρός Αγγέλου. Στον γέροντα Ιωσήφ συνέβη και αυτό. Μια άλλη φορά, τα Θεοφάνεια, όταν πάλι αγρυπνούσε, τότε εκεί που έλεγε την ευχή, μπροστά του εφανερώθηκε το μυστήριο της Αγίας Τριάδος και λέει ο ίδιος: «Πάλι φορά πάλι αγρυπνώντας εις το μικρό καλυβάκι μου, ήρθον πάλι εις θεωρίαν, εγέμισε φως το κελί μου, και εις το μέσον εφάνισαν 3 παιδάκια έως 10 ετών το καθένα, ένα ανάστημα, μία μορφή, μία ενδυμασία, ένα πρόσωπον εις την ευμορφία, και εγώ εθαύμαζον εις την θεωρία τους και ήμουν όλος εκστατικός. Αυτά δε ακουμβώντας το ένα εις το έτερον, με ευλόγουν τα 3 ομού, όπως ευλογεί ο ιερεύς και μελωδικός έψαλον, όσοι εις Χριστόν ευαπτίστητε, Χριστόν ενεδίσαστε, αλληλούια. Και βάδιζον επάνω μου και πάλιν ο πίσω επήγαινα, και βάδιζον πάλιν κατ' επάνω μου ψάλλοντας. Εγώ δε έλεγον διαλογιζόμενος, πού έμαθαν τόσο μικρά να ψάλλουν τόσο ωραία και να ευλογούν, χωρίς να έρθει στο νου μου ότι στο Άγιον Όρος δεν υπάρχουν τόσο μικρά και τόσο ωραία παιδάκια. Και ούτως πάλιν ως ήρθον έφυγαν να υπάγουν να ευλογήσουν και άλλους. Και εγώ έκθαμβος ημέρες παρήχοντο να διαλυθεί χαρά και να εξαλειφθούν από τη μνήμη μου, αλλά τα τι αυτά δεν εξαλείφονται ουδέποτε». Θα σας διαβάσω έτσι μερικά που τα γράφει τόσο πολύ ωραία. Λοιπόν, λέει λοιπόν, μία φορά λέει, ήμουν τόσο θλιμμένος, καθότι όλη η ζωή μου υπήρξε ένα μαρτύριον, και το περισσότερον υποφέρω δι' άλλους, όπου θέλεις να τους σώσεις και δεν σε ακούν, και εσύ κλαις και προσεύχεσαι και αυτοί χλεβάζονται και τους κυριεύει ο δαίμονας. Όντως μου λοιπόν εις οδύνην και πόνον πολλήν ήρθον εις θεωρίαν, και όπως ευάδιζα ευρέθην εις έναν κάμπον, ως ηχιών λευκών όλων το έδαφος. Και όλος έκθαμβος υπόρουν, πώς ευρέθην εις τιού των ωραίων τοπίων, και ζήτουν μέρος να φύγω, μην τύχει κανείς να με μαλώσει, διότι χωρίς άδεια νησίστον εκεί. Και κοιτάζω με περιέργεια δεξιά και αριστερά να βρω διέξοδον, είδα μία θύραν υπόγειον και σύστον εκεί, και ήταν ναός της υπεραγίας Θεοτόκου, και κάθυντο νέοι ωραίοι στολισμένοι στολήν θαυμασίαν, και είχον σταυρών ερυθρών εις το στήθος και στο μέτωπον εμπρός. Ήσαν μοναχοί αυτοί δηλαδή, είχαν το σταυρών των ερυθρών, το σχήμα των μοναχικών, στο στήθος και στο μέτωπον. Και γέρθη από τον θρόνον ο εις, όπου ήταν ο σαν στρατηγός, και φόρη λαμπροτέρα στολήν και μου λέγει: «Έλα, Πάτερ Ιωσήφ, έλα, διότι εσέναν αναμένομεν», και με προέτρεψε να καθίσω. Εγώ του λέγω: «Συγχώρεσέ με, δεν είμαι άξιος να καθίσω, αλλά αρκεί να σταθώ εις τους πόδας σας». Και μηδιάσας εκείνος με άφησε και ήρθεν εμπρός στο τέμπλον εις την εικόνα της Παναγίας και λέγει: «Κυρία και δέσποινα του παντός, βασίλισσα των αγγέλων, άχραντε Θεοτό και Παρθένε, δείξον την χάρη σου στον δούλο σου τούτον, όπου τόσον πάσχεται την ειδική σου αγάπη, ή να μη υπό της θλίψεως καταποθεί. Και έφνης», λέει ο γέροντας, «εξήλθεν τόση λαμπρότης από την θείαν εικόνα της Θεοτόκου, και εφάνει τόσον ωραία η Παναγία ολόσωμος, όπου από την τόσον ωραιότητα μυριάδες του ηλίου φαϊνοτέρα έπεσα κάτω εις τους πόδας της, μη την άμενον να την ατενίσω, και κλαίον εφώναζα: «Συγχώρεσό με, μανούλα μου, που εν αγνία μου σε λυπώ».
και ούτως κλαίων συνήθων βρεγμένος στα δάκρυα και πλήρης χαράς. Μιαν άλλη φορά στη μικρά Αγία Άννα, εκεί που έμενε, είχε πολλούς πειρασμούς, θλίψεις, και ήταν στο καλυβάκι του, στο εκκλησάκι το μικρό μέσα στο σπήλαιο, και έκλαιγε και παρακαλούσε την Παναγία να το βοηθήσει, και εμφανίστηκε η Παναγία μπροστά του και στάθηκε μπροστά του. Ήταν τόσο μικρό το εκκλησάκι, δηλαδή που από εκεί, από τον τοίχο που στέκεται κανείς, αν έκανε το χέρι του έτσι, μπορεί να πιάσει το τέμπλο, τόσο μικρό στενό σπήλαιο. Και στάθηκε η Παναγία μπροστά του με τον Χριστό στην αγκαλιά και του λέει: δεν σου είπα να έχεις την ελπίδα σου σε μένα, γιατί απελπίζεσαι? Και αυτός έσκυψε κάτω και άρχισε να κλαίει πάλι. Και του λέει η Παναγία: κοίταξε, να ελπίζεις σε μένα και να μην χάνεις το θάρρος σου. Και του λέει: έλα πάρε τον Χριστό. Και του έδωσε το βρέφος. Αυτός, λέει ο γέροντας, τόσο πολύ συναισθά λεντράπηκε και δεν τόλμησε να πάρει το βρέφος, και το μικρό παιδάκι ο Χριστός έφυγε τρόπο δυνάτσι από την αγκαλιά της μητέρας του και τον αγκάλιασε και τον εχαίδευσε 3 φορές. Αυτός ο τόπος μέχρι σήμερα, μέχρι τις μέρες που ήμουν εγώ τουλάχιστον στο Άγιον Όρος, εκεί που εστάθηκε η Παναγία και του είπε αυτά τα λόγια, μέχρι σήμερα αυτός ο χώρος ευωδιάζει. Πέρασαν τόσα χρόνια που εκοιμήθη ο γέροντας, η σπηλιά δεν ξανακατοικήθηκε από τότε, είναι έρημο πλέον ο τόπος, αλλά εκεί ο χώρος της εκκλησίας που στάθηκε η Παναγία μέχρι σήμερα εκπέμπει άρρητον ευωδία.